Ήρθες και σκύλεις στο πάλι μου! Αυτό είναι μαλάκα αυτό! Είναι δικό μου είναι μαλάκα! Μέχρι να τα βρω, ούτε το Σπύρο έχω διπλαρώσει. Δεν γίνεται να συμπεριφέρεσαι έτσι, ρε φίλε. Πες την αλήθεια, πες το έκανα αυτό, πες ότι φοβάμαι. Τρομάζω στην ιδέα να ακουστεί το όνομά μου στο συμβούλιο και να φύγω από το παιχνίδι. Τρομάζω, πες το, παραδέξου το. Δεν χρειάζεται να προσπαθείς να κάνεις συνωμοσίες και να δίνεις το λόγο που φοβάσαι την απόφαση αυτή για τους κανόνες, ότι και καλά, ότι άμα πάρω την ασυλία θα βρεθώ σε δύσκολη θέση. Μέχρι και εσύ ο ίδιος με έβαλες εμένα να μιλήσω στο συμβούλιο για τη Δήμητρα. Αυτό δεν το λες. Πώς έβαλα. Ποιος με έβαλε. Μόνο που το λες αυτό, δείχνει ότι φοράς φουστανέλα και στριγκάκι. Όταν λες ότι σε έβαλε κάποιος, όταν λες ότι σε έβαλε κάποιος να μιλήσει στο συμβούλιο για τη Δήμητρα. Άντε, δαλάκα λίγο το στριγκάκι σου που θα το δανείς, θα το βάλω. Ακούς τι λέει. Ναι. Δεν το σχολίασα καν το σχόλιο που έκανε ο Τόνι, το βγάλε το εσώρουχό σου κατέρα να το δώσουμε στον Βασιλικό. Γιατί άμα ξεκίναγα να σχολιάζω αυτά που έλεγε, νομίζω δεν θα πηγαίναμε ούτε στο αγώνισμα και δεν θα είχε τελειώσει ποτέ αυτή η ιστορία. Το άφησα να πέσει κάτω. Καμιά φορά η υπομονή είναι μεγαλύτερη αρετή από το να μαλώσεις και να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Για μένα ήταν πάρα πολύ άσχημο. Έκανε bullying μπροστά σε όλους ένα παιδί. Το παιδί και για σεξουαλικά πράγματα τώρα που δεν έχει αποδείξει κάτι τέτοιο το παιδί, καμία σχέση. Μάλλον αυτό θα ήθελε ο Τόνι να βγάλει προς την εικόνα του Βασιλικού προς τα έξω. Τώρα λογική αντίδραση για μένα του Βασιλικού. Επιχειρηματίας με λεφτά και αμπέλια και τον έβαλε. Προσπάσαμε εκθέσεις, αγόρι μου. Όχι, δεν περισσότερο. Για το δικό σου συμφέρον, πλάκα. Δεν με νοιάζει, πες ό,τι θες. Πες ό,τι θες, δεν με νοιάζει τίποτα. Μας είχε φέρει όλους εκτός αυτού, προσπάθησε να εκθέσει εμένα από το πουθενά, να εκθέσει από το πουθενά, να μιλάει για τα προσωπικά μου. Ποιος του έχει δώσει το δικαίωμα να μιλάει για τα προσωπικά μου? Κανείς. Εγώ μίλησα για τα προσωπικά του. Ό,τι γίνεται εδώ. Στο νησί θα μιλάμε, δεν αλλάζει το θέμα. Σε βάλα εγώ να μιλήσω. Για να βρεις το δίκιο σου εκθέτεις άλλους, ρε ηλίθιε. Ναι. Αυτό το χειρότερο δεν μπορείς να κάνεις. Εγώ δεν ήθελα να πω για σένα. Εγώ είπα κάτι για τη δουλειά σου. Παλιοηλίθιε. Εγώ. Είπα εγώ για τη δουλειά σου, σε μείωσα για τη δουλειά σου εγώ. Τολμάς εγώ να δικαίωμα μιλάς για τη δουλειά μου. Ό,τι γουστάρω να κάνω, ρε. Ό,τι γουστάρω να κάνω. Και εγώ τι γουστάρω να κάνω. Προσωπικά δεν θα λέτε. Λες για τα προσωπικά μου. Εγώ τι γουστάρω να κάνω. Ο Τόνι σήμερα το μόνο που κατάφερε είναι να εξασφαλίσει τη θέση του, την υποψηφιότητά του ως παίκτη που θα αποχωρήσει αν χάσουμε την ασυλία στο επόμενο συμβούλιο. Το εξασφάλισε, πιστεύω πλέον. Όχι έτσι! Ναι, το είπα! Ναι, το είπα, ναι. Ωραία, τέλος. Εντάξει, μπράβο. Πες κάτι άλλο τώρα. Εντάξει, σε βάζω στο φάι μπουτό και μην ξαναμίλησεις. Παλιοψεύτη! Θα μου κάνεις. Όλους εδώ πέρα τους κάνεις ψεύτες. Ναι, εντάξει, ωραία. Και έρχεσαι στη δύσκολη θέση, Ναι. και πας και λες τα προσωπικά μου που τα λέει για οποιοδήποτε Ποια είναι γουστάρω προσωπικά, λόγο, εσύ δεν έχεις για να πει με ότι βάλεις είσαι με ένα επιχειρηματίας. φάουλ. Εσύ δεν έχεις Φάουλ, πει ότι είσαι επιχειρηματίας. Μην μου φωνάζεις. Τι επιχειρηματίας είναι? Βρε άσχημε. Βρε κακόν. Δεν σε φοβάμαι που φωνάζεις. Ποιος είναι υπέρ σου Δεν με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν σε ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει. Έγλυφες όλο τον κόσμο. Εντάξει, εγώ δεν έχω ήρθες σε γλύψει δύσκολη κανέναν. θέση, πήρες Δεν έχω τα τέτοια μου γλύψει και τώρα κανέναν. είσαι στο Άστο. περιθώριο. Πήγαινε εσύ. Αγλύφτησες εσύ που πιάνεις έναν και τους λες να κάνεις το που λες ελάτε στο μαγαζί μου να φάτε τσάμπα που στον άλλο έδινες 100 ευρώ για την πατάτα. Άντε βρε Άντε ρε βουτυρομπεμπέ τώρα, εμένα βρήκε. Ξέρεις τα λες, βουτυρομπεμπέ και δεν είναι το άλλο. Βουτυρομπεμπές είσαι. Όταν έδινες 100 ευρώ να φας μια πατάτα, βουτυρομπεμπές είσαι. Δεν λες τίποτα που να έχει βάση, τίποτα. Ενώ εσύ λες. Είσαι έξω, είσαι στην απέξω. Δεν πειράζει. Σε έχουν βγάλει όλοι στην Δεν απέξω. πειράζει ρε φίλε. Επειδή είσαι χαρακτήρας και φαίνεται αυτό φίλε. Ο κακός χαρακτήρας φαίνεται. Φαίνεται ο κακός χαρακτήρας. Εδώ είσαι πολύ καλός χαρακτήρας. Το έχασες, τέλος. Δεν πειράζει αγόρι μου, δεν ξέρεις. Για τον Κυριάκο, για τον Παναγιώτη, για τον Βασίλη, για τον Νίκο, τον έχεις χάσει. Ωραία, μόλις βγεις θα παίξει ταινία, εντάξει. Σήμερα ο Τόνι με έβγαλε εκτός αυτού, έφτασε σε μια πολύ δύσκολη θέση και άρχισε να μείνεται εις βάρος μου, λέγοντας προσωπικά πράγματα δικά μου και ψέματα για μένα, τα οποία με υποβαθμίζουν στην ομάδα. Είναι πολύ άσχημο ένας συμπαίκτης μου να προσπαθεί να με υποβαθμίσει στην ομάδα
Ανεξαρτήτως αν δεν το έκανε, δεν περίμενα να το κάνει αυτό. Εκ του αποτελέσματος κρινόμαστε όλοι, φίλε. Όλο αυτό λες. Όλο αυτό Γι' αυτό, λες. το πιστεύω Όλο αυτό που λες. λέω. Δεν πιστεύεις το πιστεύω. τίποτα. Νομίζεις. Μιλάς για ειλικρίνεια. Δεν θα μου πεις Μιλάς εσύ για τι ειλικρίνεια πιστεύω όταν και λες τι συνέχεια όχι. ψέματα αλλεπάλληλα. Μπράβο, ωραία. Αλλεπάλληλα ψέματα. Ωραία. 1, 2, 3, 4. Θα φανούνε, θα φανούνε. Μόνο ψέματα. Θα φανούνε ποιος λέει Τι θα ψέματα. φανεί, και ρε, ποιος μα το όχι. έχουμε δει όλοι εδώ πέρα. Μπράβο. Πάλι σε νοιάζει ο κόσμος. Δεν σε νοιάζει η ομάδα σου. Αφού το έχετε δει Θα όλοι. φανούν. Άκουσε Πάλι με. εικόνα σου σε νοιάζει. Αφού το έχετε Σε δει νοιάζει η όλοι. εικόνα σου πάλι, Αφού ρε. το έχετε δει Απάντησε όλοι. μου, σε νοιάζει η εικόνα σου. Αφού το έχετε δει Ρε όλοι. εικόνα σου σε νοιάζει. Αφού το έχετε δει Σε όλοι. νοιάζει μόνο η εικόνα σου. Τι με ξανακουμπήσεις. Αν με ξανακουμπήσεις, θα σου σπάσω τα σαγόνια. Αν με ξανακουμπήσεις, Είσαι μια μεσημερίδα κότα. πρόσεξε, Ρολόγια, ρε. ναι. Ρολόγια είσαι. Ξανακούμπαμε και θα δεις ποια μεσημερίδα θα πάθεις. Που με έκανες Εντάξει, εμένα να με... ξανακούμπησε με. Έκλειβες εμένα. Ξανακούμπησε Να μου με. πεις να μοιραστούμε το Ξανακούμπησε έπαθλο. με. Και ότι έχω υποστηρικτές Σαλαμίνα. Δεν θα πω εδώ με το Αυτό κότα. το νιώσω όλο τον Άμα κόσμο. εδώ, σε με καταλάβει, Εννοείται όλοι και έχω Ρε υποστηρικτές. όλοι σε καταλάβαμε τι Μπράβο. είσαι. Παλαιοκότα. Αφού με κατάλαβες, γιατί το συνεχίζεις ενώ δεν έχω μιλήσει, αφού με καταλάβατε όλοι. Δεν χρησιμοποίησα για την προσωπική ζωή κανενός. Ούτε αφήνω υπονοούμενο ότι είναι κάτι ο βασιλικός. Η έκφραση ότι φορά φουστανέλα, φέρε μου κατερινά το τόσο στην κάκη, είναι γιατί έλεγε ψέματα τη δεδομένη στιγμή. Την επόμενη φορά που θα με ακουμπήσεις, θα σου σπάσω τα σαγόνια. Έλα κουμπάμε. Τι θα μου κάνεις. Έλα κουμπάμε. Έλα κουμπάμε. Δεν θα πέσω στο επίπεδο αυτό, θα μιλάω. Εσύ το ξεκίνησες και ξανακούμπησες, δεν ήρθα εγώ. Θες απ' έξω. Θες απ' έξω. Απ' έξω. Απ' έξω. Να κλάσεις απ' έξω, ρε πουτήλο μπέμπε. Τι να κλάσεις απ' έξω, ρε. Ρε μαλάκα, τι να κλάσεις τα παιδί του μπαμπά που σε ταΐζουνε. Σε ταΐζουν, σε ταΐζουνε ρε. Για όλα μου πεις. Είσαι άνθρωπος με παιδί. Να μου πεις. Είσαι άνθρωπος με παιδί που μιλάς έτσι, ρε. Εγώ έχω δουλέψει μόνος μου στη ζωή μου και έχω καταφέρει. Δεν με τάισε ο μπαμπάς μου. Σε καμία περίπτωση δεν έχω έπαρση. Είμαι πολύ καλός με όλα τα παιδιά. Και πραγματικά πρώτη φορά θα πω μπράβο στον εαυτό μου. Έπαρση έχουν άλλοι όταν κερδίζουν και παίρνουν αέρα με τις νίκες τους και χτυπιούνται στον πάγκο. Δέχομαι την ψήφο. Αναφέρεσαι στον Κωνσταντινό. Όχι, όχι. Ο Τάκης. Δεν τρέπεσαι λιγάκι. Μισό λεπτό, Τάκη, να ολοκληρώσει ο. Να σέβεσαι όταν μιλάει κάποιος. Μη φωνάζεις, Βικτρέ μου, μη φωνάζεις. Μάθε Εσύ να δεν σέβεσαι σέβεσαι και θα όταν μάθεις να μιλάει σέβεσαι λίγο κάποιος καιρό. παππού. Και ο παππούς! Ο Άρης δεν έχει μάθει στη ζωή του να σέβεται, Γιώργο, κατάλαβες. Και εδώ μέσα που μπήκε γίνει χειρότερος από ήταν. Δεν ξέρω πώς θα έξω. Εγώ αυτό Πρέπει να ντρέπεται για το ύφος που μιλάει σε μένα. Γιατί που- ποιος είσαι. Αυτός είσαι. Θα πρέπει να σέβεται τη στάση μου. Αυτός είσαι, μπράβο. Αλλά αυτός είναι. Δεν έχει Αυτός μάθει εσύ. να σέβεται. Αυτός εσύ. Αλλά Αυτοί είστε. Σήμερα πουλάς θέατρο. πήγα μπροστά του και του είπα. Και μου λέει στη δάδα και έλα στη γωνία. δεν έγινε έτσι, ρε φίλε. Έτσι δεν έγινε, έτσι δεν ρε έγινε. φίλε. Κάνε βγάλει ψεύτη να συμπίδα, μίλα. Πάρε θέση. Μπροστά ήσουν. Πάρε θέση. Ρέμισε ρε Τάκη λίγο, ρέμισε. Όχι, δεν είναι μόνο με τον ψεύτη. Δεν το ξέρει, ρε. Μην τσαντίζεσαι, ρε Τάκη μου. Εγώ θέλω να φύγω από το παιχνίδι τώρα. Τώρα όχι, θέλω να φύγω σήμερα κιόλας. Αυτό που ακούς θέλω να φύγω τώρα. Με αυτόν εδώ πέρα εγώ. Τι λέτε ρε. Τι κάνετε, μωρέ! 30 χρόνια εγώ. Καριέρα. Θα με ξεφτυλίσει εμένα αυτός. Όχι, να ξεφτυλίσει Αυτός εμένα. εδώ. Να ξεφτυλίσει εμένα. Άρη, ρέμισε. Τι λέτε ρε. Σταματήστε το κάρβουνο! Θα με ξεφτυλίσει εμένα. Όχι, να ξεφτυλίσει Το εμένα. σκουπίδι. Όχι άλλο κάρβουνο! Σκουπίδι εσύ ρε νούμερο. Εσύ 30 είσαι σκουπίδι ρε χρόνια. νούμερο. Που βρίζεις όλο τον κόσμο ρε νούμερο. 30 χρόνια. Τάκη, ρέμισε. Κύριο συνήμωνα! Άφησέ με να κύριο συνήμωνα! Μην με ακουμπάς. Μην με ακουμπάς, θα κρατήσω εδώ. Τέλος, περνάμε έξω. Δεν το ξανακάνω. Έξω, σε παρακαλώ, έξω. Δεν το ξανακάνω. Δεν το ξανακάνω. Τέλος. 30 χρόνια παίζω μπάλα. Δεν θα με ξεφτυλίσει εσύ εμένα. 30 χρόνια παίζω μπάλα. Και άμα παίζεις μπάλα, τι είσαι ρε αλήτη. Άμα παίζεις μπάλα ρε αλήτη, τι είσαι ρε. Γιώργο, δεν ξέρω, δεν θέλω να μείνω. Αλήθεια σου λέω, δεν θέλω να μείνω. Μου πήραν όλους τους φίλους μου. Γιατί? Τι παράσταση δώσατε, ρε. Τι σοου ήταν αυτό. Και γαμώ